που σας φαίνεται απλό, αλλά είναι το πιο δύσκολο πράγμα που μπορεί να κάνει κάποιος από τη βουλή του. Αυτό είναι που το έφτιαξα εγώ. Που θα σας πω ένα μυστικό, έτσι. Και εδώ πέρα τώρα το σουρώνω. Χύνουμε και λίγο έξω γιατί έχουμε λεπτά. Δεν μας έχει επηρεάσει, μας ακόμα κρίση. Θα βάλει βίντεο. Άμα καλώς θα καθώς το άλλο. Τι κρέμει, τι μάλακα. Ωραίος. Για σήκω τώρα, για σήκω να δω. Πόσο γρήγορα, πόσο αυτό το έκανε. Μπορείς να το πεις και ακόμη.